Πάμε τώρα στη Καλαμαριά, στη Θεσσαλονίκη. Θα αγοράσουμε και κανένα οπλικό σύστημα καινούριο που να είναι και θα... Να δούμε. Όλα στο παιχνίδι. Δεν χρησιμοποιούν ευρώ. Πού? Στη Καλαμαριά, στη Θεσσαλονίκη. Για να δούμε τι χρησιμοποιούν. Ανταλλακτική οικονομία. Γεια σου Καλαμαριά με το μεγάλο σου Απόλλωνα. Καλημέρα σας. Καλή σας μέρα από τη Θεσσαλονίκη. Πράγματι έτσι είναι. Μπορεί δηλαδή κάποιος να κάνει τις αγορές του χωρίς ξοδεύοντας ούτε ένα ευρώ. Και αυτό μέσω της Δημοτικής Κίνησης Πολιτών. Δημιουργήθηκε λοιπόν μια πρωτοβουλία εδώ από τους κατοίκους της περιοχής. Ανταλλαγή υπηρεσιών και προϊόντων για τους κατοίκους της Καλαμαριάς. Μαζί μου έχω εκπροσώπους της Δημοτικής Κίνησης Πολιτών και την κυρία Ελένη Παπαθεοδοσίου. Πρώτα θα μιλήσουμε, η οποία είναι και οικονομολόγος, Κώστα και Μαριλένα. Καλή σας μέρα. Την πρωτοβουλία σας αυτή και το σκοπό. Η πρωτοβουλία ξεκίνησε εδώ και ένα μήνα σε πλήρη λειτουργία. Ένα δίκτυο ανταλλαγής υπηρεσιών και προϊόντων χωρίς χρήματα, με το κοινό, το δικό μας νόμισμα που χρησιμοποιούμε εδώ. Στόχος είναι βέβαια η αυτοοργάνωση των πολιτών σε μια προσπάθεια να αυτοπροστατευτούμε και η επιβίωση πάνω απ' όλα. Τα μέλη που συμμετέχουν στο δίκτυο, και να πω το site του δικτύου, είναι το κοινό.com.gr. Προσφέρουν και ανταλλάσσουν υπηρεσίες και δεν μεσολαβεί ευρώ, αλλά το κοινό. Αυτό είναι το κοινωνικό νόμισμα το λεγόμενο, έτσι. Λοιπόν, δηλαδή μέσω ενός site μπορεί κάποιος να επισκεφτεί το site και να δει τι μπορεί να προσφέρει και να αγοράσει επίσης κάποια προϊόντα χωρίς να ξοδέψει ούτε ένα ευρώ. Ακριβώς, βάζει την αγγελία του, την διαμορφώνει αυτός όπως θέλει, την αποσύρει όποτε θέλει και ανταλλάσσει με τα υπόλοιπα μέλη του δικτύου. Τι μπορεί να αγοράσει, τι μπορεί να βρει κανείς δηλαδή, από τι προϊόντα και ποιες υπηρεσίες. Από υπηρεσίες υπάρχουν και υπηρεσίες υδραυλικών, γιατρών, νομικών, εκπαιδευτικών. Προϊόντα μπαίνουν σιγά σιγά, γιατί εκεί τα πράγματα... Κώστα, ναι, συγγνώμη λίγο. Θα διακόψω την κυρία Παπαθεοδοσίου για να σας ακούσω λίγο την ερώτησή σου. Δεν ακούγαμε. Η ερώτησή του Ξάνθου ήταν σαφέστατη και το κάνω λιανό. Καλό τον υδραυλικό. Με τι τον πληρώνω? Με πατάτες από το κτήμα? Με να κάνω μαθήματα ελληνικών στο παιδί του? Η ανταλλαγή. Όχι, δεν γίνεται ένας προς έναν η ανταλλαγή. Πιστώνεται και χρεώνεται αντιστοίχως ένα δικό του λογαριασμό. Και αυτές οι χρεώσεις και πιστώσεις είναι σε κοινό. Δηλαδή, εγώ μπορώ να κάνω μάθημα στο παιδί μιας οικογένειας και μετά τα κοινό που έχω πιστωθεί να τα χρησιμοποιήσω για κάποιον υδραυλικό, ίσως για κάποιον γιατρό. Ο οποίος θα πληρωθεί. Ο οποίος θα πληρωθεί επίσης σε κοινό. Μάλιστα. Βέβαια πρέπει να σας πω πως όλο αυτό το διάστημα βρίσκεται ανταπόκριση, όπως μας έλεγε και ο κύριος Παναγιωτίδης Μιχάλης, όλο αυτό το διάστημα του πολίτες της Καλαμαριάς, και τώρα ετοιμάζετε να κάνετε και ένα κοινωνικό παντοπολείο. Θα ήθελα να πω ότι υπάρχει μια μεγάλη ανταπόκριση που μας δίνει πολύ κουράγιο για να συνεχίσουμε. Η καιρή είναι πάρα πολύ δύσκολη και έχουμε μπει σε ένα μακρύ δρόμο στενότητας, άρα χρειάζεται η αλληλεγγύη και η συμπόρευση όλων μας. Βρισκόμαστε στο μαζί αυτή την εποχή. Ζητάμε την συμπαράσταση και την στήριξη και άλλων πολιτών, όχι τη στήριξη τη δική μας, αλλά την αυτοστήριξη θα λέγαμε, μέσω του δικτύου και μέσω της αφορμής και της διεξόδου που δόθηκε από την ίδρυση του δικτύου και μετά. Τα πράγματα βλέπω ότι πηγαίνουν καλά, αλλά θα έχουμε και πάρα πολλές δυσκολίες, πάρα πολλή δουλειά. Πιστεύω όμως ότι επειδή είναι κάτι καινούριο που ξεπερνάει τα πλαίσια, τα παλιά οικονομικά πλαίσια που μας είχαν φέρει εδώ, που μας φέρανε, κάτσε να ρωτήσω κάτι. Θα πάμε καλά και αυτό είναι ωραίο. Ναι, Κώστα, να ακούσουμε την ερώτησή σου. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο και έχει και πλάκα. Σύνομο είναι. Το ξαναλέω πάλι. Λέω, είναι όμορφο και έχει και ενδιαφέρον. Σύνομο είναι. Δηλαδή, μιλάμε για παροχή υπηρεσιών. Παροχή υπηρεσιών δίνει κάποιος χωρίς να κόβει τίποτα. Δηλαδή, αν μου κάνει μέσα η αστυνομία και πει με συγχωρείτε, ο υδραυλικός κόβει απόδειξη εδώ, πώς δουλεύετε? Τι λες, είναι. Δεν υπάρχει διαμεσολάβηση. Ναι. Δεν υπάρχει χρήμα στη μέση. Από τη στιγμή που δεν υπάρχει χρήμα, δεν υπάρχει και καμία παρανομία. Μάλιστα. Σωστό. Αν κατάλαβα καλά την ερώτησή σας. Άιλος. Ο καθένας παίρνει τους πόντους του και τους εξαργυρώνει. Είναι πόντι ουσιαστικά. Μάλιστα. Ωραίο είναι. Μπράβο, σωστό αυτό και σύνομο. Πάντως με το παντοπολείο πώς θα το κάνετε αυτό για ανταλλαγή? Να ξαναπούμε λίγο ότι ο καθένας μπορεί να μπει από όλη τη Θεσσαλονίκη και να χρησιμοποιήσει το site κοινό.com.gr, να κάνει την δήλωσή του
και να συμμετέχει στις υπηρεσίες που διατίθενται, είτε προσφέροντας είτε παίρνοντας. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ωραία ιδέα. Και εμείς ευχαριστούμε. Γεια σου ξανά. Καλημέρα.